Οι 144.000 μας σφραγισμένοι, όταν άκουσαν τους 4 αγγέλους στις 4 γωνιές της γης, παρουσιάστηκαν μπροστά τους και άρχισαν όταν άρχισαν να ακούν το νέο ύμνο, ότι όταν επιστρέψουν θα γεννηθούν στη γη και τότε θα ακούσουν αυτόν τον καινούριο ύμνο, εκείνη τη στιγμή κατάλαβαν πως έπρεπε να φύγουν από τις μεγάλες πόλεις προς τα βουνά και μετά να επιστρέψουν για να σώσουν τους ανθρώπους στις μεγάλες πόλεις. Αδελφέ μου, ναι, θα συνεχίσω τώρα από εκεί που σταμάτησα. Τη στιγμή που σταμάτησα, οι 144.000 σφραγισμένοι, οι 4 άγγελοι που βρίσκονταν στις 4 γωνιές της γης. Μετά από όλα αυτά, υποδέχτηκαν τους 24 προφήτες σαν μια συγκέντρωση στη Βασιλεία των Ουρανών. Μια συνάντηση αδελφών, όχι γιορτή, αλλά συνάντηση αδελφών. Και τότε, αδελφοί μου, μετά από λίγο καιρό, περνώντας μια μέρα, σχεδόν 2 μέρες στη Βασιλεία των Ουρανών, λίγο πριν συμπληρωθούν 7.000 χρόνια, ο Μεσσίας κάλεσε, καθώς μιλούσε με τους 144.000 σφραγισμένους και τους 2 μάρτυρες. Τότε ο Μεσσίας κάλεσε τους 144.000 σφραγισμένους και άρχισαν να περπατούν προς μια κατεύθυνση της Βασιλείας των Ουρανών, όπου ο Μεσσίας θα τους εξηγούσε τα πάντα, έναν προς έναν, τι επρόκειτο να γίνει. Τη στιγμή που μίλησαν με τον Μεσσία, που ο Μεσσίας κάλεσε τους 144.000 σφραγισμένους, για πρώτη φορά δεν κάλεσε τους 2 μάρτυρες. Τότε οι 144.000 σφραγισμένοι κοίταξαν τον Μεσσία και είπαν: «Μα πώς, αδελφέ μου, δεν θα έρθουν?» Τότε εκπληρώνεται η προφητεία που λέει ο Μεσσίας ότι οι πρώτοι θα είναι οι τελευταίοι και οι τελευταίοι θα είναι οι πρώτοι, που είναι επίσης μέρος αυτής της προφητείας. Τότε ο Μεσσίας απάντησε: «Γιατί πηγαίνετε πρώτα στη γη για να συγκεντρώσετε όλα τα πρόβατα της γης και να τα φέρετε στον προετοιμασμένο τόπο. Πηγαίνουν τελευταίοι, είναι οι 2 τελευταίοι που φεύγουν, αλλά είναι οι πρώτοι που ανεβαίνουν στη Βασιλεία των Ουρανών. Όταν πεθάνουν στις 1260 ημέρες, μετά από 3,5 ημέρες, όπως γνωρίζουν τα αδέρφια, ανασταίνονται και ανεβαίνουν στον ουρανό. Και οι 144.000 σφραγισμένοι θα είναι στα βουνά, περιμένοντας να συμπληρωθούν οι 1335 ημέρες. Έτσι, αδελφοί μου, όταν ο Μεσσίας κάλεσε τους σφραγισμένους και πήγαν προς τον Μεσσία και είδαν ότι οι 2 μάρτυρες δεν πήγαν, ο Μεσσίας είπε στους 2 μάρτυρες: «Περιμένετε, θα είστε οι τελευταίοι που θα λάβετε το μήνυμα». Και ο Μεσσίας τι έκανε, αδελφέ Ιωάννη? Πήρε έναν από τις 144.000 σφραγισμένους, λίγο πριν συμπληρωθούν οι 2.000, οι 2 μέρες, τα 2.000 χρόνια που είπε ότι θα επέστρεφε. Και τι έκανε? Πήρε έναν από τους 144.000 σφραγισμένους και τοποθέτησε τον καθένα σε κάθε βουνό της γης. 36.000 στη Βόρεια Αμερική, 36.000 στη Νότια Αμερική, 36.000 στην Ανατολή, 36.000 στη Δύση. Έναν τους άφησε εκεί, σκόρπισε τα αδέρφια σε όλη τη γη. Και αυτοί οι αδελφοί γεννήθηκαν από την κοιλιά μιας γυναίκας. Αφού εξήγησε ο Μεσσίας, είπε: «Τώρα είναι η ώρα να γεννηθείτε από την κοιλιά μιας γυναίκας». Και ο Μεσσίας, αυτή η συζήτηση, οι 2 μάρτυρες δεν ξέρουν τι συνέβη. Δεν άκουσαν, γιατί ο Μεσσίας πήρε τον καθένα, τους σκόρπισε σε όλα τα βουνά της γης, στους τόπους που αγόρασε με το αίμα του, σε όλες τις γωνιές της γης. Αλλά οι μάρτυρες δεν άκουσαν ποια ήταν η συζήτηση. Αφού ο Μεσσίας εξήγησε στους 144.000 σφραγισμένους και τους τοποθέτησε στα μέρη όπου έπρεπε να μείνουν όταν θα άρχιζε η μεγάλη θλίψη, για να σώσουν τους ανθρώπους, τα πρόβατα του αδελφού μας, να τους μαζέψουν και να τους οδηγήσουν σε αυτά τα μέρη, τι έκανε ο Μεσσίας? Εξήγησε σε καθέναν ξεχωριστά, ήξεραν ήδη τι έπρεπε να κάνουν, θα εργάζονταν στη γη κάνοντας διάφορες εργασίες. Όταν θα άκουγαν αυτή τη μουσική, έπρεπε να σταματήσουν ό,τι έκαναν. Να σταματήσουν και να πάνε στο προετοιμασμένο μέρος. Μόνο αυτοί θα άκουγαν τη μουσική και με τον ήχο της θα έφταναν εκεί. Και μετά, αφού ο Μεσσίας μίλησε στους 144.000 σφραγισμένους, τους πήγε όλους σε αυτά τα βουνά, εδώ στη γη, σε όλο τον πλανήτη, παντού στη γη, στα 144.000 βουνά της γης, τους διασκόρπισε. Αφού τελείωσε ο Μεσσίας, επέστρεψε. Και τότε ο Μεσσίας κάλεσε τον μάρτυρα του Βορρά και είπε: «Πάμε τώρα, θα σε πάω στον τόπο σου, εκεί που θα γεννηθείς, εκεί που θα συμβούν όλα». Ο μάρτυρας του Νότου επίσης δεν ξέρει τι έγινε με τον μάρτυρα του Βορρά. Ξέρει μόνο ότι ο Μεσσίας τον πήρε και τον πήγε στο Βορρά. Ο μάρτυρας του Νότου μπορεί να πει ότι είδε τον Νότο. Αυτός του Βορρά, οι 144.000 σφραγισμένοι, ο μάρτυρας του Νότου δεν πρόλαβε να δει τι έκαναν, ποια ήταν η συζήτηση του Μεσσία μαζί του. Το μόνο που ξέρει είναι: άκουσε τη μουσική, εγκαταλείπει ό,τι κάνει και πηγαίνει στο μέρος που ακούει τη μουσική. Εκεί θα είναι τα αδέρφια μας. Ο Μεσσίας θα είναι εκεί για να τους υποδεχτεί, να τους προετοιμάσει, ώστε να επιστρέψουν και να αναζητήσουν τους αδελφούς στις μεγάλες πόλεις και να τους πάνε στα βουνά.
Σε αυτό το θέμα, αδελφοί μου, για τους 144.000 σφραγισμένους και τον μάρτυρα του Βορρά, δεν μπορώ να πω πολλά, γιατί δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι τους είπε ο αδελφός μας, αλλά αυτό είναι το βασικό. Οι σφραγισμένοι ξέρουν ήδη ποιοι είναι. Ναι, οι σφραγισμένοι, οι 144.000 ξέρουν ήδη ποιοι είναι, έχουν κάποια ιδέα ή θα μάθουν μόνο όταν καλέσει ο Μεσσίας. Νομίζω ότι έχουν ήδη μια ιδέα, αδελφοί. Νομίζω ότι το ξέρουν ήδη. Νομίζω ότι προετοιμάζονται ήδη. Αλλά δεν θα ανοίξουν το στόμα τους. Θα είναι δύσκολο. Νομίζω θα είναι πολύ δύσκολο. Δεν θα μιλήσουν, θα περιμένουν τη μουσική. Όταν ακούσουν τη μουσική, τότε θα τρέξουν. Θα έχουν λίγο χρόνο. Αλλά είναι έξυπνοι, πολύ γρήγοροι. Μπορείτε να τους εμπιστευτείτε, μείνετε ήρεμοι. Όταν ακούσετε την κραυγή του γαμπρού, έτσι δεν είναι. Οι μισοί θα ξυπνήσουν αμέσως. Οι άλλοι μισοί, μέχρι να σηκωθούν, όταν ξυπνήσουν, θα έχουν φύγει. Θα είναι ήδη στα βουνά, όταν ξυπνήσει το άλλο μέρος, θα είναι ήδη εκεί. Γιατί για να φτάσετε στο βουνό, θα πάρει 1 με 2 μέρες, όχι περισσότερο. Γιατί δεν ξέρω πώς οι 144.000 σφραγισμένοι θα σας πάνε εκεί. Μην ξεχνάτε, αν οι 144.000 σφραγισμένοι σας αγγίξουν, τη στιγμή που πιάσουν το χέρι σας, αν γίνετε άγγελοι, θα διανύσετε 500 χιλιόμετρα σε 2 δευτερόλεπτα. Θα είναι πνευματικό σώμα, σώμα αγγέλου. Θα γίνετε άγγελοι και θα φτάσετε στο βουνό πολύ γρήγορα.